Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από το στούντιο Φιλοθέα εδώ στις Βρυξέλλες για το απόψινό μας webinar με θέμα επιχειρηματικότητα. Ξέρετε, είναι πολύ σημαντικό θέμα για την Allylon, με την έννοια ότι προσπαθούμε με τον τρόπο μας να προωθήσουμε την επιχειρηματικότητα και ειδικότερα στην Ελλάδα. Σήμερα θα δούμε δύο σημαντικές πτυχές που μπορούν να βοηθήσουν στην ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας με δύο μέντορες. Τον κύριο Γιώργο Βάρσο, με τον οποίο θα συνδεθούμε πρώτα και που θα μας κάνει μια παρουσίαση με θέμα ανάπτυξη ανθρωπίνου δυναμικού, πάντα με το σύνθεσμο που είπα προηγουμένως, και τον κύριο Καλέντη Κωνσταντίνο, ο οποίος θα μας μιλήσει για Information Technology και Management. Απόψε, λοιπόν, πρώτα έχουμε τον κύριο Βάρσο Γιώργο. Κύριε Βάρσο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα και από μένα. Ο κύριος Βάρσος, για να κάνω μια πολύ σύντομη παρουσίαση πρωτού πάμε κατευθείαν στο PowerPoint που μας έχει ετοιμάσει, διαθέτει πολυετή εμπειρία στην διοίκηση επιχειρήσεων και κυρίως στους τομείς της εκπαίδευσης και της υγείας. Πιο συγκεκριμένα, έχει συνεργαστεί ως Academic και Administrative Director στα μεγαλύτερα εκπαιδευτήρια της Ελλάδος για 15 έτη, καθώς και Γενικός Διευθυντής Εταιρείας Εκπαίδευσης Ανθρωπίνου Δυναμικού, εταιρεών με κύριες αρμοδιότητες στην αναγνώριση των εκπαιδευτικών αναγκών των εταιρεών, τον προγραμματισμό και την οργάνωση των εκπαιδευτικών προγραμμάτων, την κατάργηση του προϋπολογισμού, την κατάρτιση του προϋπολογισμού της εκπαίδευσης, την επιλογή και αξιολόγηση των εκπαιδευτών, την παρακολούθηση και εποπτεία των εκπαιδεύσεων, καθώς και την αξιολόγηση των εκπαιδεύσεων και εκπαιδευομένων των συνεργαζόμενων εταιρεών. Όπως βλέπετε, λοιπόν, ένα πολύ μεγάλο φάσμα αρμοδιοτήτων. Και να πούμε επίσης ότι στον τομέα της υγείας διατέλεσε Health Care Development Manager σε ιατρικό κέντρο, καθώς και στέλεχος πωλήσεων μεγάλων εταιριών φαρμάκων. Πολύ εντυπωσιακές δραστηριότητες. Προτείνω να μας πείτε πιο συγκεκριμένα και πιο πρακτικά πώς όλες αυτές οι εμπειρίες έχουν βοηθήσει στην δημιουργία μιας πρακτικής άποψης επί το θέμα. Ναι, καταρχήν θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά όλη την ομάδα της Allylon.net για την τιμή που μου κάνετε σήμερα να συμμετέχω και εγώ σε ένα από τα webinar που διοργανώνετε. Θεωρώ πως η προσπάθεια της Allylon, και πρέπει να το τονίσω αυτό, είναι πολύ σημαντική και ο καθένας από τη μεριά του και με τις γνώσεις του θα πρέπει να στηρίξει αυτή την προσπάθεια. Πάρα πολύ. Τώρα, σε ό,τι αφορά την επαγγελματική μου εμπειρία, προφανώς είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος μέσα από τα χρόνια της εμπειρίας μου έχω αποκτήσει μια καλή γνώση για τους εκπαιδευτικούς τομείς. Ναι. Συνεργαζόμενος και σε ακαδημαϊκό επίπεδο με κάποιους από τους, όπως πολύ σωστά είπατε, εκπαιδευτικούς ομίλους της χώρας μας. Ταυτόχρονα όμως και από την σκοπιά της ενδοεταιρικής εκπαίδευσης, που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντική και νομίζω ότι στην Ελλάδα θα αποκτήσει, έχει τώρα, αλλά και θα αποκτήσει και στο μέλλον πολύ μεγάλη βαρύτητα. Τώρα, σε ό,τι αφορά στα κομμάτια της υγείας, η ενασχόλησή μου ήταν κυρίως στο επίπεδο των πωλήσεων, από τη μια μεριά, αλλά και από την άλλη της ανάπτυξης, όπως πολύ σωστά είπατε, ιατρικού κέντρου. Θεωρώ ότι η υγεία επίσης στην Ελλάδα έχει ένα πολύ μεγάλο εύρος δραστηριοτήτων. Βέβαια, δυστυχώς, τα πράγματα και στην υγεία και στην εκπαίδευση στη χώρα μας έχουν προβλήματα, αλλά παρόλα αυτά είναι δύο νευραλγικοί τομείς της κοινωνίας και αυτός ήταν και ο λόγος που ήθελα να αναμειχθώ και στους δύο από αυτούς. Λοιπόν, τώρα να συνεχίσουμε λιγάκι και να πω ότι ο ρόλος μου σήμερα εδώ είναι για να μεταφέρω κάποιες γνώσεις και κάποιες εμπειρίες που έχω αναπτύξει στην πάροδο των χρόνων στα θέματα της εκπαίδευσης και της ανάπτυξης ανθρωπίνου δυναμικού εταιριών. Θα προσπαθήσω μέσα στον χρόνο που μου δίνεται προφανώς
να μεταφέρω σε εσάς ένα αρκετά μεγάλο εύρος του θεωρητικού πάντα πεδίου που έχουμε για το συγκεκριμένο ζήτημα. Και επίσης είμαι ανοιχτός σε οποιασδήποτε ερωτήσεις έχετε στην πορεία και κατά τη διάρκεια της παρουσίασης. Για μένα είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει μια διαδραστική επικοινωνία πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Δεν θα διστάσω να σας διακόψω. Βεβαιότατα. Είμαι στη διάθεσή σας. Να ανοίξω λίγο την παρουσίασή μου. Δεν ξέρω αν τη βλέπετε. Φαντάζομαι ότι έχετε εικόνα. Ωραία. Όπως λοιπόν σας είπα, η σημερινή μου παρουσίαση θα είναι πάνω στην εκπαίδευση και την ανάπτυξη του ανθρωπίνου δυναμικού των επιχειρήσεων. Και προφανώς θα πρέπει να ξεκινήσουμε με κάποια εισαγωγικά, κάποιους ορισμούς. Η ανάπτυξη του ανθρωπίνου δυναμικού μιας επιχείρησης γενικότερα έχει ως στόχο τη βελτίωση της απόδοσης και της αποτελεσματικότητας των εργαζομένων, προφανώς πάντα μέσα από την αύξηση των ικανοτήτων και των επαγγελματικών δεξιοτήτων τους. Με τον όρο επαγγελματική εκπαίδευση εννοούμε οποιαδήποτε εκπαίδευση παρέχει επιπλέον εφόδια στο προσωπικό των εταιριών. Και πιο καταλληλότερος και σωστότερος τρόπος προφανώς για να επιτύχουμε αυτά τα αποτελέσματα, τα καλά αποτελέσματα, είναι ο συνδυασμός και της διδασκαλίας από τη μια μεριά, αλλά και της πρακτικής εξάσκησης από την άλλη. Για την καλύτερη τώρα προσαρμογή των εργαζομένων στις αλλαγές τόσο του εξωτερικού αλλά και του εσωτερικού περιβάλλοντος μιας επιχείρησης, απαιτείται η αυτή εκπαίδευση να πραγματοποιείται σε τακτά χρονικά διαστήματα και καθ' όλη τη διάρκεια της εργασιακής του σταδιοδρομίας. Με αυτόν τον τρόπο προφανώς ο ίδιος εργαζόμενος γίνεται περισσότερο αποδοτικός και αρκετά αποτελεσματικός στην εργασία του. Τώρα, μια και μιλήσαμε για αλλαγές, θα πρέπει να δούμε λιγάκι έτσι επιγραμματικά ποιες είναι αυτές οι αλλαγές που υπάρχουν σήμερα σε μια επιχείρηση. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι στη σημερινή εποχή και ειδικά στην Ελλάδα οι αλλαγές είναι τεράστιες. Έχω προσπαθήσει κάποιες από αυτές να βάλω. Θα μπορούσαμε να αναφέρουμε για πάρα πολύ μεγάλο χρόνο αρκετές αλλαγές. Ναι, θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα ολόκληρο webinar μόνο γι' αυτό. Ακριβώς. Παρ' όλα αυτά όμως, χάρη του ότι πρέπει να συζητήσουμε λιγάκι γι' αυτό, έτσι και εγώ κατέγραψα κάποιες που θεωρώ πιο σημαντικές. Τις έχω χωρίσει σε δύο κατηγορίες. Αυτές τις αλλαγές που αναφέρονται στο εξωτερικό περιβάλλον της επιχείρησης και σε αυτές που αναφέρονται στο εσωτερικό περιβάλλον της επιχείρησης. Πολύ ωραία. Σε αυτές λοιπόν που αναφέρονται στο εξωτερικό περιβάλλον, καταρχήν είναι η ταχύτητα των αλλαγών. Πόσο γρήγορα αλλάζουν τα πράγματα. Είναι η παγκοσμιοποίηση, ένα τεράστιο θέμα. Είναι οι νομοθετικές αλλαγές που υπάρχουν έντονα στις μέρες μας. Είναι η διαφορετικότητα των εργαζομένων. Είναι η έλλειψη των επαγγελματικών δεξιοτήτων, ένα πολύ σημαντικό θέμα και αυτό. Και προφανώς η ραγδαία ανάπτυξη της τεχνολογίας. Σε ό,τι αφορά το εσωτερικό περιβάλλον της επιχείρησης, οι αλλαγές είναι στο επίπεδο των επιχειρησιακών διαδικασιών, σημαντικό κομμάτι, της ενδυνάμωσης του προσωπικού, της διαχείρισης της γνώσης, της κουλτούρας της εταιρείας, της εξωτερήκευσης των λειτουργιών, της αποκέντρωσης και της ενδοεπιχειρηματικότητας. Όλες τώρα αυτές οι αλλαγές επηρεάζουν τόσο τη στρατηγική της επιχείρησης, όσο προφανώς και την εξέλιξη του ανθρωπίνου δυναμικού, άρα και την εκπαίδευση και τη συνεχή βελτίωσή τους. Τώρα, γίνεται πολύ μεγάλος λόγος για τις επιχειρησιακές στρατηγικές. Θα πρέπει να αναφέρουμε ότι γενικότερα ανάλογα με την επιχειρησιακή στρατηγική που δομεί μια επιχείρηση, επηρεάζεται ανάλογα και η εκπαιδευτική πολιτική και η διαδικασία της. Δηλαδή, έχουμε χωρίσει σε τρεις, ας το πούμε, πυλώνες τις επιχειρησιακές στρατηγικές και νομίζω ότι θα διευκολύνει πολύ αυτή η ανάλυση. Καταρχήν, αν μια επιχείρηση υιοθετήσει τη στρατηγική της επικέντρωσης στο προϊόν, δηλαδή επικεντρωνόμαστε μόνο και μόνο στο προϊόν που έχουμε, οι εκπαιδευτικές ανάγκες θα διαμορφωθούν ανάλογα με το εάν η επιχείρηση προσανατολίζεται προφανώς σε νέες αγορές, που συμβαίνει έντονα στις μέρες μας, ή αν προσανατολίζεται στην ανάπτυξη ενός νέου προϊόντος, οπότε δίνεται έμφαση σε θέματα καταρχήν τεχνικά και σε δεύτερο επίπεδο ανάπτυξης κάποιων επιπλέον επαγγελματικών ικανοτήτων και δεξιοτήτων. Ναι. Στον δεύτερο πυλώνα είναι η περίπτωση όπου η επιχείρηση υιοθετεί μια στρατηγική σε ό,τι αφορά τον εμπλουτισμό των υπηρεσιών και των προϊόντων που ήδη έχει. Αυτό σημαίνει ότι η επιχείρηση πρέπει να προσαρμόσει σε γνώσεις και σε επαγγελματικές δεξιότητες το προσωπικό της και να ανταπεξέλθει γρήγορα και αποτελεσματικά στη διείσδυση στην αγορά. Και το τρίτο κομμάτι είναι αν η επιχείρηση έχει υιοθετήσει στρατηγική ποιότητας και καινοτομίας.
Αυτό μπορεί να σημαίνει αλλαγές στις διαδικασίες, στην παραγωγή, στις υπηρεσίες που προσφέρει, οι οποίες απαιτούν συνήθως την εμπλοκή και την ευελιξία των εργαζομένων, προφανώς, άρα και την προσαρμογή τους σε νέα δεδομένα, άρα και την εκπαίδευση σε αυτά τα νέα δεδομένα. Άρα λοιπόν, τρεις οι μεγάλες τάξεις, ας το πούμε, των επιχειρησιακών στρατηγικών που θα μπορούσε κάποιος να προσεγγίσει. Βέβαια, η τρίτη στρατηγική που λέτε για την ποιότητα και την καινοτομία εφαρμόζονται και στις δύο προηγούμενες. Δηλαδή, μπορεί να έχει κανείς καλύτερη ποιότητα καινοτομία για κάποιο προϊόν ή για κάποια υπηρεσία. Εφαρμόζεται. Καλό θα ήταν να εφαρμόζεται. Η τρίτη που αναφέρεται στην ποιότητα και στην καινοτομία νομίζω ότι ταιριάζει σε όλες τις μορφές. Και πρέπει πλέον να αναπτύσσεται σε όλες τις μορφές. Παρ' όλα αυτά όμως θα μπορούσε να μην εμπεριέχεται. Και μπορώ να σας πω ότι ενδεχομένως σε αρκετές από τις επιχειρήσεις να μην εμπεριέχεται σήμερα. Παρ' όλα αυτά όμως είναι επιτακτική ανάγκη να μπει η ποιότητα και η καινοτομία στις επιχειρήσεις στην Ελλάδα. Ναι, σίγουρα. Εντάξει. Τώρα, σε ό,τι αφορά τους στόχους της εκπαίδευσης. Καταρχήν, γενικότερα, θεμελιώδη στόχο της εκπαίδευσης προφανώς είναι να συμβάλλει στην επίτευξη τόσο των στρατηγικών στόχων της επιχείρησης, όσο και των προσωπικών και των επαγγελματικών στόχων των εργαζομένων, καθώς και να προσθέσει επιπλέον αξία και ποιότητα στην εργασία των ανθρώπων που απασχολεί η επιχείρηση. Γενικά, και αυτό θέλω να μείνει από την κουβέντα μας, είναι πάρα πολύ βασικό, εκπαίδευση σημαίνει επένδυση στο ανθρώπινο δυναμικό, έτσι ώστε με τη χρήση των φυσικών του πάντα ικανοτήτων να αποδίδουν περισσότερο και καλύτερα. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό και αν το κατανοήσει κάποιος και το εφαρμόσει στην επιχείρησή του, έχει να πάρει αρκετά πράγματα. Τώρα, ποιοι είναι οι στόχοι? Οι στόχοι είναι τρεις και είναι ξεκάθαρο αυτό. Ο πρώτος στόχος είναι η ανάπτυξη των επαγγελματικών δεξιοτήτων που ήδη έχουν οι εργαζόμενοι, θέλουμε προσοχή εδώ, ούτως ώστε να βελτιωθούν οι επιδόσεις στην εργασία που παρέχουν. Ο δεύτερος στόχος είναι η ανάπτυξη νέων επαγγελματικών γνώσεων και δεξιοτήτων, προφανώς των εργαζομένων, για να μπορούν να αναλάβουν νέα καθήκοντα και να ικανοποιήσουν ενδεχομένως και μελλοντικούς στόχους της επιχείρησης. Και το τρίτο είναι η ανάπτυξη κανόνων και μεθόδων επικοινωνίας, τόσο εσωτερικά, όσο και με το εξωτερικό περιβάλλον της επιχείρησης. Νομίζω ότι είναι αρκετά σαφείς οι στόχοι και πρέπει πραγματικά να οριοθετούνται και οι τρεις στις επιχειρήσεις σήμερα. Ναι. Ναι, βέβαια, φαίνεται η βελτίωση κανόνων και μεθόδων να είναι κάπως πιο up-down approach, με την έννοια ότι βγαίνουν κάποιοι κανόνες από κάποια διεύθυνση ή κάτι τέτοιο και μετά εφαρμόζονται. Ναι, δεν είναι σωστή. Ή μήπως το καταλαβαίνω λάθος? Ναι, όχι, έχετε δίκιο, δεν έχετε άδικο σε αυτό. Θεωρώ, κατά την άποψή μου, ότι η διαδικασία αυτή δεν πρέπει να είναι μοναδική. Προφανώς οι εντολές και οι κανόνες θα δίνονται από τα υψηλότερα κλιμάκια της επιχείρησης προς τα χαμηλότερα. Αυτό είναι επακόλουθο της λειτουργίας της επιχείρησης από τη μια μεριά. Αλλά από την άλλη, προφανώς πρέπει να υπάρχει μια τροφοδότηση της γνώσης των υψηλών κλιμακιών από τα χαμηλά. Δηλαδή, κανονικά εξετάζουμε όλα αυτά που συζητάμε τώρα, τις ενδεχομένως αλλαγές στρατηγικής, τους κανόνες της επικοινωνίας, τις μεθόδους εκπαίδευσης, τις μεθόδους επικοινωνίας, όλα τα ζητήματα προσπαθούμε να τα αναλύσουμε από τα χαμηλά προς τα υψηλά κλιμάκια της επιχείρησης και αντιλαμβάνεστε τον λόγο για τον οποίο γίνεται αυτό, γιατί προφανώς θέλουμε να έχουμε και μια γνώση και άποψη των ανθρώπων που η καθημερινότητά τους είναι πάνω στις υπηρεσίες και στα προϊόντα που παράγει η επιχείρηση. Άρα, ναι, καλό είναι να δίνονται προφανώς οι εντολές από πάνω προς τα κάτω, αλλά η γνώση του τι πρέπει να αλλάξει και πώς πρέπει να γίνει πρέπει να προέρχεται και από τα χαμηλότερα στρώματα. Πολύ σωστά. Τώρα, ποιοι τομείς βελτιώνονται? Γενικά, μπορεί να γίνει πολύ μεγάλη κουβέντα σε αυτό, αλλά είναι 4 οι τομείς. Οι τομείς που βελτιώνονται λοιπόν με την εκπαίδευση είναι οι γνώσεις των ανθρώπων, είναι οι ικανότητές τους, είναι οι στάσεις τους και είναι και οι επαγγελματικές τους δεξιότητες. Αυτά πρέπει να αλλάζουν ενδεχομένως και τα 4 μαζί σε μια εκπαιδευτική διαδικασία. Πώς μπορεί να πετύχει λοιπόν τους στόχους της εκπαίδευση? Για να είναι πιο αποτελεσματική πρέπει να τηρούνται 6 βασικές της αρχές. Οι αρχές αυτές είναι η υποκίνηση, η παρακίνηση δηλαδή των εργαζομένων για να εκπαιδευτούν,
Προφανώς, δίνοντάς τους τα κατάλληλα κίνητρα, εδώ είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση. Η μάθηση μέσω της δράσης, η διδασκαλία δηλαδή και η πρακτική εξάσκηση μαζί, η γνώση των αποτελεσμάτων και της προόδου των εργαζομένων, αυτό ονομάζεται επαναπληροφόρηση, δηλαδή να έχουμε αυτό το feedback συνεχώς, να έχει ο εργαζόμενος το feedback για το ποια είναι η προοδό του και ποια είναι τα αποτελέσματα μέσα από την εκπαιδευτική διαδικασία, τα δικά του πάντα. Η καταλληλότερη αναλογία μεταξύ θεωρίας και πρακτικής, πολύ μεγάλη συζήτηση για το πόσο πρέπει να είναι η θεωρία και πόσο πρέπει να είναι η πρακτική μέσα σε μια εκπαιδευτική διαδικασία. Η μάθηση των ενιών και των στάσεων. Και το τελευταίο είναι η διατήρηση των αποτελεσμάτων της μάθησης, με άμεση εφαρμογή τους από τη μια μεριά, αλλά και επανεκπαίδευση σε τακτικά διαστήματα για τη διατήρηση προφανώς αναλύωτων των δεδομένων μέσα στον χρόνο. Τώρα, τα πλεονεκτήματα της εκπαίδευσης. Αυτό αφορά καθαρά την επιχείρηση. Ποια είναι τα ωφέλη? Τα ωφέλη λοιπόν είναι καταρχήν η αυξημένη παραγωγικότητα και η μείωση του κόστους λειτουργίας. Νομίζω ότι είναι κατανοητό. Η βελτίωση της κερδοφορίας της εταιρείας, η ανύψωση του ηθικού των εργαζομένων και η αύξηση της αφοσίωσής τους. Ένας εργαζόμενος που είναι εκπαιδευμένος προφανώς επηρεάζει αυτή η διαδικασία και το ηθικό του και την αφοσίωσή του στην εταιρεία. Η προώθηση των καινοτομιών, η μειωμένη επίβλεψη αλλά και η μείωση των λαθών, και αυτά είναι τα σημαντικά θέματα. Η δομημένη και συντονισμένη λειτουργία της εταιρείας, η βελτίωση της εταιρικής εικόνας και εσωτερικά αλλά και εξωτερικά, η βελτίωση της σχέσης εργαζομένων και ηγεσίας, επίσης σημαντικό θέμα, και προφανώς μια ανάπτυξη νέας κουλτούρας ή την ανάπτυξη της κουλτούρας που θέλουμε, προσανατολισμένης στη βελτίωση της απόδοσης πάντα. Αυτά είναι τα ωφέλη στην πραγματικότητα. Τώρα, πιο ειδικά, ποια είναι τα στάδια της εκπαίδευσης του προσωπικού? Αυτά είναι δεδομένα, πρέπει να τηρούνται. Το πρώτο στάδιο είναι ο εντοπισμός των εκπαιδευτικών αναγκών. Το δεύτερο είναι ο σχεδιασμός των προγραμμάτων εκπαίδευσης. Το τρίτο είναι η επιλογή των μεθόδων εκπαίδευσης. Και το τέταρτο, θα μπορούσε να είναι τέταρτο και πέμπτο αυτό, η εφαρμογή αλλά και η αξιολόγηση της εκπαίδευσης. Το έχω και σε ένα διάγραμμα σχεδιάσει, το συγκεκριμένο, ένα κυκλικό διάγραμμα, και είναι επίτηδες κυκλικό το διάγραμμα, γιατί κατά τη γνώμη μου και την άποψή μου, όταν τελειώσει ο κύκλος αυτός των σταδίων, θα πρέπει να ξαναπάμε στην αναγνώριση ή στον εντοπισμό ενδεχομένως κάποιων άλλων εκπαιδευτικών αναγκών, αφού εκπαιδευτούμε, και να ξαναπάρουμε τον κύκλο από την αρχή. Είναι μια διαδικασία δηλαδή, η οποία είναι συνεχόμενη. Ναι. Τώρα, ας αναλύσουμε λιγάκι αυτά τα 4-5 βήματα. Καταρχήν, σε ό,τι αφορά τον εντοπισμό των εκπαιδευτικών αναγκών. Πώς γίνεται, πώς πραγματοποιείται? Πραγματοποιείται πρώτον με συναντήσεις με το προσωπικό της εταιρείας, από τα υψηλά κλιμάκια του οργανογράμματος μέχρι τις χαμηλότερες βαθμίδες του. Στα πλαίσια αυτών των συναντήσεων δίνονται ερωτηματολόγια. Τα ερωτηματολόγια τα ονομάζουμε ερωτηματολόγια συλλογής εκπαιδευτικών αναγκών, τα οποία συμπληρώνονται από τους εργαζόμενους και αξιολογούνται από τον υπεύθυνο της εκπαίδευσης. Οι συνήθεις μέθοδοι συλλογής πληροφοριών είναι τα ερωτηματολόγια, όπως είπα, οι συνεντεύξεις, οι γραπτές δοκιμασίες, η παρατήρηση, η καταγραφή των κρίσιμων περιστατικών με τη βοήθεια των εργαζομένων, η ανάλυση των καθηκόντων, αυτό θα μπορούσε να γίνει ενδεχομένως με τη βοήθεια των τμήματων διοίκησης ανθρωπίνου δυναμικού, και την ανάλυση των επιχειρηματικών σχεδίων και στρατηγικών, αυτό προφανώς γίνεται πάντα με τη διοίκηση της εταιρείας. Άρα, και αυτό θέλω να μείνει επίσης στη συζήτησή μας, ότι θεωρώ ότι το πολύ σημαντικό βήμα του εντοπισμού των εκπαιδευτικών αναγκών πρέπει να ολοκληρώνεται σωστά για να καταλήγουμε πάντα σε σωστά αποτελέσματα, άρα να καταλήγουμε και σε μια σωστή εκπαιδευτική διαδικασία στην επιχείρηση. Τώρα, σε ό,τι αφορά το δεύτερο σκέλος, το σχεδιασμό των προγραμμάτων εκπαίδευσης, ο σχεδιασμός των προγραμμάτων περιλαμβάνει την επιλογή και τον καθορισμό του περιεχομένου των εκπαιδευτικών προγραμμάτων και στόχων της εκπαίδευσης, την επιλογή και τον καθορισμό των εκπαιδευομένων και πόσοι είναι οι εκπαιδευόμενοι που θα εκπαιδευτούν, αλλά και σε ποιες ομάδες θα χωριστούν, αλλά την επιλογή και τον καθορισμό επίσης των εκπαιδευτών, τον καθορισμό των καταλληλότερων εκπαιδευτικών μεθόδων για την επιχείρηση, ποιες μεθόδους μπορούμε να έχουμε για αυτή, και τον χώρο και τον χρόνο στους οποίους θα διεξαχθούν οι εκπαιδεύσεις αυτές. Αυτά πρέπει να αναλυθούν για να μπορέσουμε να σχεδιάσουμε τα courses τα οποία θα ακολουθήσουν. Υπάρχουν λοιπόν γενικώς τρεις μέθοδοι εκπαίδευσης. Η πρώτη είναι οι εκπαιδεύσεις που γίνονται στη θέση εργασίας.
Ο εργαζόμενος μαθαίνει εξασκώντας τις δεξιότητες του πάνω στο αντικείμενο εργασίας και τις αρμοδιότητες του. Υπάρχουν αυτές που γίνονται εκτός θέσης εργασίας, όπου ο εργαζόμενος εκπαιδεύεται εκτός του αντικειμένου ή της θέσης εργασίας του, και υπάρχουν προφανώς και οι εξαποστάσεως εκπαιδεύσεις. Σε ό,τι αφορά τις μεθόδους πάνω στη θέση εργασίας, on the job training λέμε, αυτές είναι οι εξής, οι επιμέρους μέθοδοι. Είναι η επίδειξη, είναι η εκπαίδευση μέσω της καθοδήγησης στη θέση εργασίας, το coaching, πολύ σημαντικό πράγμα για την εκπαιδευτική διαδικασία. Είναι η εκπαίδευση μέσω mentoring, είναι η ελεγχόμενη μαθητεία, η πρακτική άσκηση, η εναλλαγή των θέσεων εργασίας, ο εμπλουτισμός της θέσης εργασίας, ενδεχομένως με νέες αρμοδιότητες, και οι γραπτές εργασίες και τα projects. Αυτά αναφέρονται πάντα στις μεθόδους πάνω στη θέση εργασίας. Ας δούμε τις μεθόδους που έχουμε εκτός θέσης εργασίας, όπου εδώ πραγματικά είναι τα σεμινάρια και τα εργαστήρια, είναι η μελέτη των περιπτώσεων, είναι τα επιχειρηματικά παίγνια, είναι η υπόδειση ρόλων, είναι οι προσομοιώσεις, είναι η διαμόρφωση των συμπεριφορών, είναι η δυναμική των ομάδων και οι ομαδικές ασκήσεις, η εκπαίδευση στην ύπαιθρο και η εκπαίδευση σε ειδικά θέματα, αλλά πολύ σημαντικά για τις επιχειρήσεις πλέον, όπως είναι το time management, το stress management, το creativity training και τα work-life balances. Και τέλος έχουμε τις εξαποστάσεως εκπαιδεύσεις, οι οποίες πραγματικά η τεχνολογία μας έχει δώσει τη δυνατότητα να αναπτύξουμε πάρα πολύ έντονα στις μέρες μας τα courses τα οποία γίνονται εξ αποστάσεως. Θεωρώ ότι έχει να δώσει και άλλα περισσότερα στο μέλλον και χρησιμοποιείται έντονα από τις επιχειρήσεις αυτή τη στιγμή. Άρα λοιπόν πρέπει να είναι ενδεχομένως έναν απόσπαστο τμήμα και κομμάτι των εκπαιδεύσεων που οι εταιρείες οργανώνουν πλέον. Είναι όμως ένα πολύ μεγάλο ζήτημα, το οποίο δυστυχώς δεν μπορώ να αναλύσω τώρα, ενδεχομένως στο μέλλον. Τώρα, σε ό,τι αφορά την αξιολόγηση, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Άρα είδαμε στην πραγματικότητα για την αναγνώριση των εκπαιδευτικών αναγκών, είδαμε για τις μεθόδους εκπαίδευσης και την διαμόρφωση των εκπαιδευτικών προγραμμάτων και πάμε στην αξιολόγηση της εκπαίδευσης, η οποία αξιολόγηση επιτυχάνεται μέσω των 5 αυτών επιπέδων. Πρώτα είναι η αντίδραση, δηλαδή η αξιολόγηση των αντιδράσεων των εκπαιδευμένων μέσα από την εκπαιδευτική διαδικασία ή μετά την εκπαιδευτική διαδικασία, δεν έχει σημασία. Είναι η μάθηση, τι έχουν μάθει μέχρι στιγμής οι εκπαιδευόμενοι. Είναι η συμπεριφορά. Συγγνώμη, σας διακόπτω. Δεν κατάλαβα καλά το θέμα της αντίδρασης. Δηλαδή θα ορίσουμε αν αντέδρασε κανείς καλά, θετικά, αν έμαθε αυτό που έπρεπε να μάθει. Υπάρχουν αντιδράσεις πάρα πολλές φορές από τους εργαζόμενους κατά τη διάρκεια των εκπαιδεύσεων. Είτε αυτές είναι θετικές, είτε είναι αρνητικές. Αυτές προφανώς πρέπει να αξιολογούνται, πρέπει να συλλέγονται, να καταγράφονται και να αξιολογούνται. Μας ενδιαφέρει αν ο εργαζόμενος, αν του εργαζόμενου του αρέσει η εκπαιδευτική διαδικασία, αν αυτά που θέλουμε να του μεταφέρουμε είναι αυτά που πραγματικά τον ενδιαφέρουν στην καθημερινότητά του, μέσα στην εργασία του. Γενικώς μας ενδιαφέρει τι αντιδράσεις έχει από την εκπαιδευτική διαδικασία, αλλά και από τα αποτελέσματα αργότερα από αυτές. Ναι, okay. Δεν ξέρω αν είναι ακατανοητός. Ναι. Απλώς η αντίδραση είναι δηλαδή κάποιος εκπαιδευτής ο οποίος θα καταγράψει ότι είχα την εντύπωση ότι δεν τους άρεσε η διαδικασία. Είναι κάποιο έγγραφο το οποίο οι ίδιοι οι μαθητές θα πρέπει να συμπληρώσουν. Πώς καταγράφουμε μια αντίδραση. Σωστό, όχι, έχετε δίκιο. Απλώς δώστε μου λίγο χρόνο καταρχήν μέχρι να πάμε στην επόμενη διαφάνεια, γιατί υπάρχουν τρόποι καταγραφής των αξιολογήσεων. Αυτό είναι ένα ζήτημα το πρώτο. Το δεύτερο όμως είναι ότι προφανώς υπεύθυνος για να καταγράψει τις αντιδράσεις μπορεί να είναι ο ίδιος ο εισηγητής, όπως πολύ σωστά είπατε, αλλά θα μπορούσε να μην το κάνει ο εισηγητής και να το κάνει ένας υπεύθυνος που είναι του εκπαιδευτικού τομέα της επιχείρησης, ο οποίος θα έχει και τις αρμοδιότητες του να καταγράφει αυτές τις αντιδράσεις σε εν είδη προσωπικών συνεντεύξεων με τους εργαζόμενους κατά τη διάρκεια της εκπαιδευτικής διαδικασίας, αλλά και αργότερα προφανώς. Εντάξει. Είναι τα αποτελέσματα του τμήματος,
Είναι δηλαδή η αξιολόγηση της παραγωγικότητας και της αποτελεσματικότητας των τμήματων και είναι και τα αποτελέσματα της επιχείρησης, στο σύνολο των δραστηριοτήτων και στο σύνολο των αποτελεσμάτων της. Αυτά λοιπόν είναι τα 5 επίπεδα αξιολόγησης. Τώρα, και για να πάω σε αυτό που με ρωτήσατε προηγουμένως. Τα εργαλεία της αξιολόγησης είναι ερωτηματολόγια. Ερωτηματολόγια τα οποία δίνονται αμέσως μετά την ολοκλήρωση της εκπαίδευσης προς τους εκπαιδευομένους και έτσι συλλέγουμε εμείς άμεσα κάποια πρώτα στοιχεία πάνω στη διαδικασία που προηγήθηκε. Η έλεγχη των γνώσεων και οι εξετάσεις, που πρέπει και αυτό να συμβαίνει. Τα ερωτηματολόγια αρκετό καιρό μετά την εκπαιδευτική διαδικασία, έτσι ώστε να δούμε στο χρόνο ποια ήταν τα αποτελέσματα. Η συζήτηση με τους υπαλλήλους για ανατροφοδότηση. Δεν ξέρω αν απαντάνε αυτά στο ερώτημά σας κιόλας το προηγούμενο. Η συνεντεύξη αξιολόγησης και σύγκριση των αποτελεσμάτων των τμήματων με το παρελθόν. Και η σύγκριση των αποτελεσμάτων της ίδιας επιχείρησης, δηλαδή των επιδόσεων, των αποδόσεων των εργαζομένων, σε όλα τα επίπεδα και τη σύγκρισή του με παλιότερες περιόδους. Απαντάει ίσως και σε εσάς. Ναι, απαντάει. Αυτά το ποιος το κάνει είναι θέμα διαδικασιών. Υπάρχουν περιπτώσεις όπου, όπως σας είπα, το κάνουν οι ίδιοι οι εισηγητές. Άποψή μου είναι ότι δεν πρέπει να το κάνει ο εισηγητής. Άποψή μου είναι ότι πρέπει να το κάνει ένας άνθρωπος ο οποίος είναι υπεύθυνος πάνω στην οργάνωση όλης της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Τώρα, επειδή στις μέρες μας γίνεται αρκετή κουβέντα πάνω στο συγκεκριμένο, θα ήθελα να καταγράψω κι εγώ, κλείνοντας την παρουσίαση, κάποιες από τις κύριες δεξιότητες που οι επιχειρήσεις αναζητούν σήμερα. Και αυτό το καταγράφω όχι μόνο γιατί αυτές τις δεξιότητες τις αναζητούν από τους νεοεισερχόμενους μέσα στις επιχειρήσεις εργαζομένους, αλλά προφανώς τις αναζητούν και από τους ήδη υπάρχοντες εργαζομένους μέσα από την εκπαιδευτική διαδικασία. Αυτές λοιπόν είναι αυτές οι 13 που έχω καταγράψει. Είναι πάρα πολλές. Εγώ έχω καταγράψει αυτές που θεωρώ αρκετά σημαντικές και αυτές αναφέρονται στις δεξιότητες που έχουν να κάνουν με τις διαπραγματευτικές ικανότητες, με τις οργανωτικές ικανότητες, με τις επικοινωνιακές αλλά και τις ηγετικές ικανότητες, με τις ικανότητες λήψης αποφάσεων, την κριτική σκέψη, την ανάληψη πρωτοβουλειών, την ευελιξία και την προσαρμοστικότητα, τη συναισθηματική νοημοσύνη, την ομαδικότητα, την δημιουργικότητα, την επίλυση σύνθετων προβλημάτων, αλλά και προφανώς την εξοικείωση με την τεχνολογία. Αυτές λοιπόν είναι κάποιες από τις αρκετά σημαντικές δεξιότητες που έχουμε αυτή τη στιγμή. Αυτή λοιπόν ήταν με λίγα λόγια η παρουσίαση. Σας ευχαριστώ καταρχήν και είμαι στη διάθεσή σας να συζητήσουμε ζητήματα που ίσως σας απασχολούν. Και εγώ σας ευχαριστώ για αυτή την παρουσίαση, η οποία ήταν πάρα πολύ καλά δομημένη, πρέπει να πω, και πολύ ξεκάθαρη. Εγώ θα ήθελα, πρωτού πάμε στον Ανδρέα με τις ερωτήσεις των θεατών, να σας θέσω μια ερώτηση λίγο πρακτική. Ειδικά στην Ελλάδα, όπου έχουμε κάποιο πρόβλημα ανταγωνιστικότητας και μέρος της λύσης ελπίζουμε ότι είναι οι μικρές εταιρείες τύπου startup κτλ. Όπου είναι 1, 2, 3, 4, 5 άτομα. Μιλάμε για πολύ μικρές ομάδες. Όπου εκεί, επειδή είναι και λίγοι άνθρωποι, οι ικανότητες του κάθε ανθρώπου είναι πάρα πολύ σημαντικές. Οπότε και η ανάγκη για εκπαίδευση είναι και σε αυτές τις εταιρείες. Πιστεύετε ότι σε μια τόσο μικρή εταιρεία το κόστος, για παράδειγμα, θα ήταν απαγορευτικό μιας εκπαίδευσης σε οποιοδήποτε τομέα? Ναι. Και το δεύτερο είναι, είπατε ότι ας πούμε, πρέπει κάποιος να είναι υπεύθυνος για τον εντοπισμό των σημείων όπου θα ήταν καλό να γίνει κάποια εκπαίδευση. Μπορεί αυτό το πράγμα να το κάνει κάποιος μη ειδικός? Προφανώς ο ειδικός είναι πάντα καλύτερος, αλλά σας λέω για θέμα και κόστους, εάν μπορεί με κάποιο τρόπο να εντοπίσει κάποια θέματα που χρειάζονται στην εταιρεία του, χωρίς να έχει όλο το backup του ειδικού που έχει εργαστεί χρόνια και προφανώς θα φέρει καλύτερα αποτελέσματα. Έτσι δεν αμφιβάλλω σε αυτό το σημείο. Ναι, σωστά. Λοιπόν, κοιτάξτε, σε ό,τι αφορά καταρχήν το κόστος.
Είναι μια... Αν θέλετε να κλείσετε και την παρουσίασή σας για να σας βλέπουμε. Μισό λεπτάκι. Μισό λεπτάκι. Να σταματήσω λίγο και την κοινή χρήση. Εδώ, σας βλέπω μια χαρά τώρα. Εντάξει είμαστε. Ναι, ναι. Ωραία. Σε ό,τι λοιπόν αφορά το κόστος. Εγώ σας ανέλησα προηγουμένως 5 βήματα τα οποία πρέπει να ακολουθήσουμε ώστε να έχουμε συνολικά αναπτύξει όλο το εύρος των δραστηριοτήτων μέσα σε ένα εκπαιδευτικό τμήμα. Προφανώς μπορεί να επιλεγεί να μην γίνουν και τα 5 βήματα, τα 6. Να επιλεγεί, για παράδειγμα, να γίνει μόνο το πρώτο, το οποίο αφορά την, ας το πούμε, αναγνώριση, τη διάγνωση των εκπαιδευτικών αναγκών. Άρα, λοιπόν, προφανώς εκεί μειώνεται το κόστος, γιατί ανάλογα έχουμε ένα διαφορετικό κόστος της υπηρεσίας. Από την άλλη, όμως, νομίζω ότι θα πρέπει να εξετάσουμε το κόστος πάντα σε σύγκριση με το ποιο θέλουμε να είναι το αποτέλεσμα. Το αντιλαμβάνεστε αυτό. Ναι. Αν δηλαδή για μας είναι πάρα πολύ σημαντική η εκπαίδευση και το χρειαζόμαστε τη δεδομένη στιγμή, θα πρέπει να δούμε λίγο το balance που υπάρχει μεταξύ του κόστους αυτών των πραγμάτων, αλλά και της προσφοράς και της ανάπτυξης των δεδομένων αργότερα μέσα στην επιχείρηση. Άρα είναι μια σχετική έννοια το κόστος από τη μια μεριά, αλλά και ειδικά αν το δούμε και αρκετά σχετικά μόνο και μόνο σε θέμα χρηματικό, θα μπορούσαμε να μειώσουμε τις δραστηριότητες αυτές και να δούμε π.χ. μόνο τη διάγνωση των εκπαιδευτικών αναγκών, όπως σας είπα. Νομίζω όμως ότι θα πρέπει όλες οι εταιρείες, ανεξαρτήτου μάλλον ποσότητας προσωπικού, να εξετάσουν πολύ σοβαρά τα εκπαιδευτικά ζητήματα, ακόμα και οι startup εταιρείες, διότι πραγματικά εγώ θα έλεγα και κυρίως και οι startup εταιρείες. Διότι... Κυρίως, έχετε δίκιο σε αυτό. Κυρίως έχετε δίκιο. Θα μπορούσαν ενδεχομένως οι εταιρείες αυτές να παρακολουθήσουν courses τα οποία διοργανώνονται και με άλλους εργαζόμενους από άλλες εταιρείες. Είναι πιο μαζικά, με λίγα λόγια. Αλλά, ξαναλέω, το πολύ σημαντικό βήμα της διάγνωσης του σε ποια πράγματα πρέπει να εκπαιδευτεί κάποιος είναι ένα βήμα το οποίο δεν θα πρέπει να λείπει από καμία επιχείρηση. Μάλιστα. Τώρα, σε ό,τι αφορά τον άνθρωπο που θα αναλάβει όλη τη διαδικασία, αυτόν τον υπεύθυνο εκπαίδευση που ορίσαμε, κοιτάξτε, εδώ τώρα τα ζητήματα είναι λίγο θολά. Είναι λίγο θολά με την έννοια ότι μέχρι στιγμής πάρα πολλά πράγματα γινόντουσαν στην εκπαίδευση χωρίς αυτόν τον άνθρωπο, χωρίς τον υπεύθυνο της εκπαίδευσης. Δυστυχώς τα αποτελέσματα φαίνεται να μην είναι τα αναμενόμενα. Ναι, μεν έγιναν πολύ σημαντικά βήματα σε πάρα πολλές επιχειρήσεις στην Ελλάδα, αλλά κατά την άποψή μου θα μπορούσαν να γίνουν ακόμα περισσότερο. Άρα θεωρώ ότι ο ειδικός πάνω στο συγκεκριμένο θέμα πρέπει να αναλάβει δράση. Ναι. Παρ' όλα αυτά όμως, και πάλι επανέρχομαι σε αυτό που είπα προηγουμένως, θα μπορούσε ενδεχομένως να λάβει δράση μόνο σε ένα ή σε 2 από όλα αυτά τα οποία θα μπορούσε να κάνει, και παράλληλα με το τμήμα HR της επιχείρησης, συντονισμένα να έχουν ένα αποτέλεσμα πάρα πολύ καλό. Διαφορετικό. Ναι. Θα προτείνω να συνεχίσουμε με τον Ανδρέα τώρα. Ωραία. Αν μου δώσετε μισό δευτερόλεπτο για να τον καλέσω. Βεβαίως. Καλό τον Ανδρέα, αλλά δεν φαίνεται να έχω κάποια απάντηση. Με ακούτε? Έκανα ένα λάθος, σας έβαλα στο mute όταν καλούσα τον... Το κατάλαβα και νόμιζα ότι το έκανα εγώ, αλλά δεν το έκανα. Ζητώ συγγνώμη γι' αυτό, μεταξύ δεν απάντησε ο Ανδρέας, οπότε τώρα θα ξανακάνω άλλη μια σωστή δοκιμή αυτή τη φορά. Εδώ. Ανδρέας Αγάθος. Και εδώ πρέπει να γίνει τώρα σωστά η σύνδεση.
Έχουμε δυσκολίες να συνδεθούμε με τον Καλησπέρα Ανδρέα. σας. Μίλησα πολύ γρήγορα. Γεια σου, Ανδρέα. Κάνετε, όλα καλά. Αφού καταφέραμε να συνδεθούμε, όλα μια χαρά. Καλησπέρα σε όλη την ομάδα. Μου έκανε κάτι νερά εδώ πέρα, καταλαβαίνετε το σύστημα. Τι κάνετε, κύριε Βάρσε, όλα καλά? Καλά, εσείς πώς είστε, κύριε Αβά? Όλα καλά. Επιτέλους γνωριζόμαστε και από κοντά. Βεβαιότατα, να είστε καλά. Και ευχαριστώ για την κοινωνία μέχρι στιγμής. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ για τη διαθεσιμότητα. Έχω πάρα πολλές ερωτήσεις. Δεν ξέρω τι θα μου αφήσει η Κριστέλ, γιατί πάντα μου κόβει τις μισές ερωτήσεις. Δεν ξέρω τι θα μου αφήσει. Μπορούμε να κάνουμε ένα webinar μόνο με τις ερωτήσεις, αν θέλετε. Ισχύει και θα ήθελα πριν με διακόψει η Κριστέλ, το τελευταίο πράγμα να πω είναι ένα σχόλιο, αλλά θα ξεκινήσω πρώτα με τις ερωτήσεις. Όπως γνωρίζουμε όλοι, καταρχάς ξέρω ότι είστε στην επαρχία, στα Γιάννενα, δεν κάνω λάθος. Ναι, βεβαίως. Η αλήθεια είναι ότι προφανώς λόγω της εργασίας μου δεν είμαι μόνο εδώ. Ναι. Η οικογένειά μου είναι στα Ιωάννινα, εγώ μετακινούμαι σε όλη την Ελλάδα. Σε όλη την Ελλάδα. Ακόμα καλύτερα, γιατί οι ερωτήσεις έρχονται από όλη την Ελλάδα και με ρωτάνε πάνω κάτω τα περισσότερα πράγματα. Καταρχάς, επιχειρήσεις στην επαρχία δεν είναι μόνο τα τεράστια ξενοδοχεία των 300 και 500 κλινών, αλλά και πάρα πολλές μικρομεσαίες επιχειρήσεις που κατασκευάζουν τυρί, που κατασκευάζουν άλλα εργαλεία με 10, 15, 20 άτομα. Κάθε φορά όλο ανακαλύπτουμε μέσα από την Άλυλωνα και γενικότερα μικρές επιχειρήσεις. Αυτές οι επιχειρήσεις άραγε ζητάνε τις υπηρεσίες εκπαίδευσης ανθρώπινου δυναμικού? Με ρωτάνε πάρα πολλοί φοιτητές, οι οποίοι σπουδάζουν ήδη κάτι παρεμφερές, είτε για προπτυχιακό είτε για μεταπτυχιακό επίπεδο, οι οποίοι για κάποιους λόγους θέλουν να δουν υπάρχει ζήτηση. Ή τελικά θα καταλήξω σε μια πολυεθνική στην Αθήνα, στο HR, μέχρι τη νύχτα, κάνοντας συνεντεύξεις. Και αν δεν υπάρχει ζήτηση, αν μπορεί να δημιουργηθεί, δηλαδή να πιστούν αυτοί οι άνθρωποι ότι, όπως είδαμε και προηγουμένως, είναι πολύ χρήσιμο. Ωραία. Λοιπόν, καταρχήν προς το παρόν δεν υπάρχει ζήτηση. Η επαρχία δυστυχώς δεν έχει πρόσβαση σε αυτού του είδους τη γνώση ακόμα. Το λέω δυστυχώς γιατί δεν ευθύνεται μόνο η επιχείρηση, η πολύ μικρή, για το γεγονός ότι δεν έρχεται σε επαφή με την εκπαίδευση, αλλά θεωρώ ότι ευθύνονται όσοι εμπλέκονται με την εκπαίδευση σε αυτό. Τι εννοώ τώρα? Εννοώ ότι θα ήταν μια πάρα πολύ καλή ιδέα και ενδεχομένως θα πρέπει στο μέλλον να διαμορφωθεί κάτι τέτοιο, για την επαρχία ειδικά, να υπάρχει ένα πόρταλ στο οποίο καταγράφονται αυτές οι ανάγκες και όλοι οι άνθρωποι θα μπορούν να μπουν μέσα και να πούνε τον προβληματισμό τους, με λίγα λόγια. Και ενδεχομένως μέσα από αυτή τη διαδικασία να διοργανώνονται εκπαιδεύσεις για τους ανθρώπους της περιφέρειας. Με group δηλαδή. Με group. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, θα μπορούσαμε για παράδειγμα να δούμε τη Θεσσαλία ως ένα group και να κάνουμε ένα course το οποίο θα είναι, ξέρω εγώ, σε ένα κεντρικό σημείο, σε ένα μέρος στη Λάρισα, στο Βόλο, θα το δούμε αυτό. Και ανάλογα να μαζευτούν εκεί οι ενδιαφερόμενοι από όλα τα μέρη του Θεσσαλικού κάμπου και να εξετάσουμε εκπαιδευτικά ζητήματα και να μιλήσουμε, να δημιουργήσουμε κόρσες δηλαδή για αυτούς τους ανθρώπους. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ιδέα. Το ότι δεν έχει γίνει μέχρι στιγμής θεωρώ ότι ευθύνονται οι άνθρωποι που ανακατεύονται με την εκπαίδευση. Εμείς δηλαδή. Οι ανάγκες υπάρχουν όμως. Και ανάγκες υπάρχουν πάρα πολλές και θα υπάρξουν και το μέλλον πάρα πολλές. Δηλαδή, για παράδειγμα, μια και το είπατε, τα τυροκομεία. Τα τυροκομεία θα έχουν ανάγκες προφανώς γνώσεων εξαγωγικού χαρακτήρα. Πώς είναι δυνατόν να το καλύψουμε αυτό? Πώς θα το μάθουμε? Πολύ σωστά. Να παρακολουθήσουν ένα course το οποίο είναι learning, ενδεχομένως να έχει ένα κόστος αρκετά πιο υψηλό και ίσως να μην είναι και τόσο αποδοτικό, γιατί θέλω να το σημειώσω αυτό στη συζήτησή μας, ότι καλές όλες οι μέθοδοι που αναφέραμε, θεωρώ όμως ότι η κλασική μέθοδος του εισηγητή και του μαθητή είναι κλασική μέθοδος και πρέπει σε όλες τις μορφές της εκπαίδευσης να εφαρμόζεται. Άρα, ναι μεν να έχουμε άλλες μορφές εκπαίδευσης και θετικό είναι να υπάρχουν μορφές και μέθοδοι εκπαίδευσης, αλλά θα πρέπει να έχουμε de facto την κλασική μορφή του classroom training. Εντάξει. Οπότε λοιπόν, εγώ συμφωνώ απόλυτα με εσάς. Ναι, δεν έχουν πρόσβαση στη γνώση στην περιφέρεια, από τη μια μεριά, από την άλλη όμως πρέπει να έχουν. Και πρέπει να το δημιουργήσουμε εμείς αυτό. Και Ανδρέα, δεν είναι για σε διακόψω, αλλά άλλη μια ερώτηση, διότι μετά πρέπει να συνεχίσουμε να μείνουμε στο χρόνο μας πάνω κάτω σωστή.
Ωραία. Τώρα με το μαχαίρι στο λαιμό. Θα κάνω 2 και απαντάτε σε όποια θέλετε. Ναι, θέλω να απαντήσω και σε 2. Μακάρι. Με ρωτάνε απόφοιτοι σχολών ποια θεωρείται ότι είναι η πρώτη χώρα στον κόσμο η οποία ασχολείται με θέματα συνεχής εκπαίδευσης ανθρώπινου δυναμικού. Π.χ. διαβάζουμε πολλά για την Ιαπωνία, για την Κορέα, που εκπαιδεύουν συνέχεια το δυναμικό. Και με ρωτάνε αν αξίζει κάποιος να μεταναστεύσει στην οποιαδήποτε χώρα για να βρει μέλλον στο επάγγελμα που αγαπάει. Αυτή είναι η πρώτη ερώτηση. Και η δεύτερη ερώτηση είναι ότι πρόσφατα έχουν βγει στην επιφάνεια πάρα πολλές εταιρείες μπειραρίες που κατασκευάζουν μπύρα ελληνική. Πάρα πολλές στην επαρχία. Αν δεν κάνω λάθος, πρόσφατα δημοσιεύθηκε ένας χάρτης γύρω στις 50 επιχειρήσεις σε όλη την Ελλάδα. Αυτές οι επιχειρήσεις θα έπρεπε εκείνες να προσεγγίσουν εσάς ή εσείς θα έπρεπε να προσεγγίσετε εκείνες, και αντίστοιχα και όλοι οι άλλοι επαγγελματίες που θέλουν να ασχοληθούν με το ίδιο θέμα με εσάς, για να τους προωθήσετε μια συνεργασία? Ναι, κοιτάξτε, να ξεκινήσω καταρχήν από το δεύτερο. Είναι πολύ πιο εύκολη η απάντηση σε αυτό. Είναι λίγο αμφίδρομη η διαδικασία. Δεν ξέρω ποιος πρέπει να πάει πρώτο σε ποιον. Με την έννοια ότι αν δεν έχει αναγνωρίσει κάποιος ότι έχει μια ανάγκη, κάτι του λείπει, προφανώς δεν θα χτυπήσει την πόρτα σε αυτόν που θα τον εκπαιδεύσει. Αντίστοιχα όμως, αν εμείς ξέρουμε ποια είναι τα προβλήματα ενός κλάδου, όπως τον κλάδο που αναφέρατε προηγουμένως, θα μπορούσαμε ενδεχομένως να πάμε σε αυτό το κλάδο και να του κάνουμε κάποιες προτάσεις. Πάντως, όπως και να έχει το πράγμα, αν κάποιος δεν έχει συνειδητοποιήσει τις ανάγκες του, ό,τι και να λέω εγώ, δεν πρόκειται να τον πείσω ποτέ. Έχετε μεγάλο δίκιο σε αυτό, συμφωνώ απόλυτα. Είναι πάρα πολύ. Αν μου επιτρέπεις, Κριστέλ, ένα πολύ μικρό σχόλιο. Έχω επισκεφτεί πολλές μικρομεσαίες επιχειρήσεις στην επαρχία που βρίσκομαι και κάθε φορά που αναφέρω για μια εκπαίδευση, για μια ποιότητα, μια αναβάθμιση, μου λένε οι περισσότεροι: εγώ παλικάρι μου αντέχω εδώ 30 χρόνια. Θα έρθεις εσύ να μου πεις τώρα τι? Και εκεί κάπου μου κόβονται τα φτερά και συμφωνώ απόλυτα με αυτό που λέτε. Πρέπει να το αναγνωρίσει και πρέπει να το αναγνωρίσει, πρέπει να του δώσουμε εμείς τα κίνητρα. Εγώ δεν πιστεύω μόνο στο ότι μόνος του μπορεί να το κάνει. Αυτό όμως είναι μια άλλη συζήτηση, να μην σας τρώω το περισσότερο το χρόνο. Να πούμε λιγάκι καταρχήν για τις χώρες. Κοιτάξτε, εγώ δεν μπορώ να σας πω μια συγκεκριμένη απάντηση αν κάποιος πρέπει να μεταναστεύσει ή όχι. Εγώ προφανώς θέλω το προσωπικό να παραμείνει στην Ελλάδα. Αλλά εδώ είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα το οποίο το ανοίγουμε βέβαια, αλλά δεν μπορούμε να το λύσουμε τώρα. Δυστυχώς το προσωπικό δεν μπορεί να μείνει στην Ελλάδα, αντιλαμβάνεστε το λόγο, το βλέπετε το λόγο, σε αυτό ευθυνόμαστε όλοι προφανώς. Άρα η μετανάστευση είναι δεδομένη μόνο και μόνο γιατί ο κάθε ένας από εμάς θέλει να δημιουργήσει ένα μέλλον προσωπικό αλλά και της οικογένειας του προφανώς. Άρα, ναι, η μετανάστευση είναι καλή στις μέρες μας για τη χώρα μας, αλλά μέσα στα πλαίσια που ο καθένας οριοθετεί. Ποιες χώρες τώρα είναι καλές, αυτό είναι μια τεράστια συζήτηση. Υπάρχουν χώρες όπως η Ιαπωνία ενδεχομένως που συλλέγει αρκετά τέτοια ενδιαφέροντα, αλλά θεωρώ ότι και η Ευρώπη κρατάει καλά σε αυτό το επίπεδο και θα συνεχίσει να κρατάει καλά σε αυτό το επίπεδο. Δεν θέλω να κατευθύνω κάποιον τώρα σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο θέμα, γιατί θα είναι πολύ σύντομο αυτό και ίσως να δημιουργήσουμε και λάθος εντυπώσεις. Σωστό. Αλλά η μετανάστευση επίσης θα μπορούσε να την εξετάσουμε πάλι, αν θέλετε, σε ένα άλλο webinar. Ο καθένας από τη σκοπιά του, είτε την εκπαιδευτική, είτε την επαγγελματική, είτε την αναπτυξιακή, θα μπορούσαμε να την εξετάσουμε. Είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Δεν μπορώ να σας πω αν είμαι θετικός ή αρνητικός. Πάντως, στις μέρες μας, οφείλει κάποιος να έχει ένα καλύτερο μέλλον και γι' αυτό το λόγο μεταναστεύει. Καταλαβαίνω απόλυτα. Και ένα τελευταίο σχόλιο και έκλεισα. Κριστέλ, ένα λεπτάκι. Πάρα πολλοί εργαζόμενοι, έχω λάβει πάνω από 20-30 σχόλια, οι οποίοι δεν μου κάνουν ερώτηση, αλλά μου λένε το εξής, που δουλεύουν σε ξενοδοχεία. Αυτά που λέει ο κύριος, μπορεί να τα πει και στους διευθυντές μας? Μπορώ. Αυτό πάνω κάτω, αυτό χαρακτηριστικά μια κοπέλα από Ρόδο το αναφέρει αυτό. Και λέει, μπορεί να μιλήσει το διευθυντή μου αυτός ο κύριος, να του δώσω το κινητό του να τα πει? Να σας πω κάτι, ο τουρισμός, επειδή πραγματικά είναι ένας τομέας που όλοι πέφτουμε πάνω του στις μέρες μας, γιατί είναι και αυτός που ενδεχομένως έχει μεγαλύτερη απόδοση, έχει ένα μειονέκτημα. Και το μειονέκτημα είναι
ότι είναι μια ενασχόληση συγκεκριμένου χρονικού ορίζοντα. Δυστυχώς και λόγω της οικονομικής κρίσης, όλα αυτά τα ζητήματα περί εκπαίδευσης και ανάπτυξης του προσωπικού έχουν πολλά προβλήματα στις επιχειρήσεις και αυτό δεν το ακουμπήσαμε καθόλου. Διότι, εντάξει, ωραία είναι και πρέπει να γίνονται, αλλά θα πρέπει να γίνονται με τέτοιον τρόπο ώστε να είναι εύκολα και για τον εργοδότη από τη μια μεριά και για τον εργαζόμενο από την άλλη. Δεν ξέρω πότε πρέπει να βρεθεί ο εργαζόμενος με τον εργοδότη και τον υπεύθυνο εκπαίδευσης στον τουρισμό για να αναπτυχθούν εκπαιδευτικές διαδικασίες. Γιατί εδώ είναι ένα πολύ μεγάλο ερώτημα. Πότε θα γίνει? High season, σε περιόδους υψηλής ενεργητικότητας δεν γίνονται αυτά. Σε περιόδους του χειμώνα το προσωπικό δεν υπάρχει στα ξενοδοχεία. Άρα εδώ τώρα είναι ένα άλλο ζήτημα. Δεν μπορώ να το λύσω εγώ όμως αυτό, γιατί δεν είναι η αρμοδιότητά μου αυτή. Προφανώς αυτό πρέπει να το λύσει ο εκάστοτε εργοδότης. Εμείς όμως είμαστε στη διάθεσή του. Μπορούμε να συζητήσουμε τα πάντα. Αυτό. Ας μείνουμε θετικά, ότι είμαστε στη διάθεση του οποιοδήποτε εργοδότη και εργαζόμενου. Προφανώς. Και θα αναπτυχθούν εκπαιδεύσεις τέτοιες. Για παράδειγμα, θα σας δώσω ένα στοιχείο τώρα, πολύ μικρό και κλείνω κι εγώ. Στην Κύπρο, οι εκπαιδεύσεις του προσωπικού των ξενοδοχείων έχουν πάρει πολύ μεγάλη διάσταση. Όσο και να μας κάνει εντύπωση, μια και το θίγουμε ως θέμα και επειδή είναι πολύ κοντά μας αυτό το ζήτημα, στην Κύπρο είναι οι εκπαιδεύσεις μέσα στα priorities των ξενοδόχων. Πολύ ευχάριστο, άρα υπάρχει φως. Βέβαια, προφανώς. Σε όλους τους τομείς υπάρχει φως για την εκπαίδευση. Και δεν τελειώνει πουθενά η εκπαίδευση. Πιστέψτε με, μπορούμε να συζητάμε και να δραστηριοποιούμαστε ατελείωτο χρόνο πάνω στις εκπαιδευτικές διαδικασίες. Και αυτό είναι ίσως και ένα πολύ πρακτικό και όχι απλός, αλλά εύκολος ίσως τρόπος να πάρει κανείς ένα παράδειγμα και να δείξει αυτό που έλεγες, ότι πώς, για να τους πεις ότι αφού η εταιρεία κυρίως κέρδος θέλει στο τέλος, τι επιρροή είχε αυτή η εκπαίδευση για μια εταιρεία η οποία μοιάζει. Εντάξει, μπορεί να είναι στην Κύπρο, αλλά έχει πολλά κοινά χαρακτηριστικά. Ακριβώς. Τα παραδείγματα είναι καλά και πρέπει να τα δίνουμε στους ανθρώπους, και παραδείγματα κοντινά και μακρινά παραδείγματα προφανώς. Αλλά και αυτό προϋποθέτει μια διαδραστικότητα, μια επικοινωνία. Αν δεν υπάρχει αυτή η επικοινωνία, δεν μπορούμε να συζητήσουμε για ένα παράδειγμα. Ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για την φιλοξενία. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Προτείνω τώρα να πάμε στον επόμενό μας καλεσμένο, τον κύριο Καλέντη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Βάρσο. Εγώ σας ευχαριστώ για την φιλοξενία και για τον χρόνο σας. Εύχομαι να βοήθησα όσο μπορούσα. Πάρα πολύ. Νομίζω ήταν πάρα πολύ ξεκάθαρη η παρουσίαση και με τις ερωτήσεις είδαμε ότι το θέμα αυτό μπορεί να έχει πάρα πολλές... Αυτό είναι. Συγγνώμη. Τυχές. Ακριβώς, πάρα πολλές πτυχές και πάρα πολλές εφαρμογές για μικρούς, μεγάλους παίκτες και σε πάρα πολλούς τομείς. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ. Και εγώ εσάς. Γεια σας. Να είστε καλά. Γεια σας.